Εκκλησία πάση τήρων Θεόδωρε. Εις Θεός προστασίες του τιμίων επουρανίων θείων αείλων δυνάμεων σωμάτων, ηγεσίες του τιμίων ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεχμών Αποστόλων, του Αγίου Αποστόλου Ανδρέου του Πρωτοκλήτου, των εναγίστων των ημών, των Αγίων ενδόξων και καλλινικών μαρτύρων, των οσίων και θεοφόρων πατέρων και μητέρων ημών, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωάκην και Άννης, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Θεοδόρου του Τύωνος,